Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου τα τοπικά περιφερειακά μέσα ενημέρωση, τα οποία είναι τα μοναδικά τα οποία διαδίδουν τις θέσεις όλων των κομμάτων σε σύγκριση με τα μέσα ενημέρωση των Αθηνών, τα μεγάλα, στα οποία το δίκη τουλάχιστον και ο ΣΥΡΙΖΑ γενικότερα με μικρότερα κόμματα είμαστε αποκομμένοι από αυτά τα μέσα. Και επίσης να ευχαριστήσω και εδώ τα τοπικά στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ για την φιλοξενία σε αυτό το γραφείο. Επίσης και την γραμματεία της οργάνωσής μας, του Δίκης Σοσιαλιστική Αριστερά του νομού Λευκάδας. Σίγουρα η χώρα μας βρίσκεται σε μια, θα έλεγα, ξέφρενη δίνη οικονομικής κρίσης. Υπάρχουν σήμερα κερδοσκόποι αυτοί που λέμε ξένοι οίκοι, οι οποίοι βαθμολογούν όπως εκείνοι νομίζουν την κάθε χώρα, αν είναι δυνατόν να βρίσκεται μια χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και να βαθμολογείται από ξένους οίκους οι οποίοι θέλουν να μειώσουν τη δυνατότητα μιας χώρας ανάπτυξη κλπ. Και αυτό το επιτρέπει πραγματικά η Ευρωπαϊκή Ένωση, στην οποία τόσα χρόνια ανήκουμε και έχουμε μπει και στην ΟΝΕ. Θέλω να πω ότι αυτή η εξάρτηση που υπάρχει η χώρα μας και άλλες χώρες από την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι η κατεξοχήν, δηλαδή αυτή η εξάρτηση είναι που κάνει όλη αυτή τη μεγάλη κρίση. Η χώρα μας, όπως υπόθηκε πριν, είναι πλούσια χώρα. Όμως κατάφεραν αυτοί οι ξένοι οίκοι και τα ξένα μεγάλα συμφέροντα, πολυεθνικές, τράπεζες, τραπεζικό σύστημα κλπ. Μέσα από τις διάφορες συνθήκες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, από τη συνθήκη του Μάστριχτ, από τη συνθήκη της Λισαβόνας και διάφορες άλλες συνθήκες, να φτάσουμε τώρα πια να είμαστε τόσο εξαρτημένοι, να μην υπάρχει πρωτογενής παράγοντας παραγωγή στη χώρα μας και να είμαστε χώρα μόνο υπηρεσιών και να μην παράγουμε κάτι. Και έτσι λοιπόν δεν μπορούμε να είμαστε ούτε ανταγωνίσιμοι, να μην έχουμε υποδομή, να μην έχουμε δομές ως χώρα. Αυτό λοιπόν που φτάσαμε σήμερα, υπάρχουν τα αίτια, υπάρχουν οι αιτίες. Οι αιτίες είναι σίγουρα η νεοφιλελεύθερη πολιτική που εφαρμόστηκε όλα αυτά τα τελευταία χρόνια από τις εναλλαγές κυβερνήσεων είτε ΠΑΣΟΚ είτε Νέας Δημοκρατίας και φτάσαμε σήμερα να λύσουμε αυτή τη μεγάλη οικονομική κρίση που υπάρχει στη χώρα μας πάλι με μέτρα πιο νεοφιλελεύθερα ακόμη. Δηλαδή στον νεοφιλελευθερισμό, στην κρίση του νεοφιλελευθερισμού απαντάει η κυβέρνηση σήμερα του ΠΑΣΟΚ, η οποία ανέλαβε τη σκητάλη από την κουρασμένη κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, απαντάει πάλι με μέτρα επίσης νεοφιλελεύθερα. Όλα αυτά τα μέτρα είναι αντιλαϊκά μέτρα. Ο λαός περίμενε κάποια μέτρα ισορροπημένα τουλάχιστον από τη νέα κυβέρνηση, όπως είχε υποσχεθεί προεκλογικά. Όμως αυτά τα μέτρα δεν περιμέναμε βέβαια εμείς η αριστερά, σε καμιά περίπτωση δεν περιμέναμε μέτρα να είναι φιλολαϊκά. Το γνωρίζαμε. Αλλά όπως ξεγελάστηκε ο ελληνικός λαός και πάλι μια φορά με την κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ. Άλλα έλεγε προεκλογικά και άλλα εφαρμόζει σήμερα. Γνώριζε το πρόβλημα, γνώριζε το έλλειμμα του 12,7, γνώριζε το μεγάλο δημόσιο χρέος. Όλα τα γνώριζε. Όμως έλεγε ότι θα δώσει αυξήσεις στους εργαζόμενους. Δεν θα περικόψει μισθούς, δεν θα παγώσει τους μισθούς όπως έλεγε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Όμως είδε σήμερα και όχι μόνο γίνονται πάγωμα των μισθών, γίνονται περικοπές των μισθών. Και μάλιστα μεγάλες περικοπές των μισθών, και όχι μόνο πάνω από 2.000 ευρώ όπως αναφέρεται των μισθών, αλλά και κάτω από 2.000 ευρώ στα επιδόματα τα οποία ήταν ενσωματωμένα στους μισθούς. Έτσι λοιπόν, με αυτή τη μεγάλη, δηλαδή, με αυτά τα μέτρα, τα σκληρά, τα αντιλαϊκά τα οποία σήμερα παίρνει η κυβέρνηση, τα οποία μέτρα στρέφονται εναντίον των λαϊκών στρωμάτων και των εργαζομένων συνταξιούχων και των αγροτών, που βλέπουμε σήμερα οι αγρότες να είναι στους δρόμους, και να βάλλονται οι αγρότες επειδή έχουν φτάσει στο όριο, κάτω του ορίου της φτώχειας και δεν υπάρχει ελπίδα για τους αγρότες, και να βάλλονται οι αγρότες ότι αυτοί ευθύνονται δηλαδή για την σημερινή κατάσταση. Λοιπόν, πρέπει να δούμε γιατί η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ ξεγέλασε το λαό. Ξεγέλασε το λαό επειδή έχει υπογράψει και εκείνη τα γραμμάτια στους ξένους οίκους, στα ξένα συμφέροντα, στις μεγάλες δυνάμεις, είτε είναι υπερατλαντικές είτε είναι ευρωπαϊκές. Βλέπουμε ότι άλλα ό,τι έλεγε προεκλογικά,
ότι θα αυξήσει το φορολογικό συντελεστή των μεγάλων επιχειρήσεων. Δεν είδαμε πουθενά κάτι τέτοιο μετά τις εκλογές. Βλέπουμε να παραμένει ο μεγάλος φορολογικός συντελεστής των μεγάλων επιχειρήσεων, μονίμων, πολυεθνικών, τραπεζών κλπ. Να είναι στο 25%. Να αυξάνει όμως το φορολογικό συντελεστή μέσα από τους πίνακες να πάνε 40-45% μόνο στα φυσικά πρόσωπα, τα οποία είναι και εργαζόμενοι μέσα εκεί. Δεν είναι οι ανώνυμες οι μεγάλες εταιρείες. Είναι ένα σημαντικό γεγονός το οποίο να δούμε δηλαδή ποια μέτρα παίρνει η κυβέρνηση. Θα δούμε ότι ενώ οι τράπεζες σήμερα δανείζονται από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα με 1%, το κράτος, η χώρα μας δανείζεται με 6,2%. Δεν είναι δυνατόν δηλαδή αυτό το πράγμα, δεν μπορώ να το καταλάβω. Αυτή είναι η μεγάλη ληστεία. Η μεγάλη ληστεία που υπάρχει σήμερα, τις τελευταίες μέρες που υπάρχει, είναι ότι ο δανεισμός αυτός που υπάρχει με 6,2% το ελληνικό κράτος και να δανείζονται οι ελληνικές τράπεζες με 1%. Αυτά το 6,2% η μεγάλη ληστεία θα την πληρώσει τα λαϊκά στρώματα την πληρώσουν. Και αυτό πρέπει να το καταγγείλουμε, διότι δεν είναι δυνατόν. Θα μου πείτε τι μπορεί να γίνει. Μπορεί να γίνει. Μπορεί να γίνει να προλάβουμε την κατάσταση προπολού βεβαίως. Μπορεί όμως και σήμερα να υπάρξει ένας δανεισμός, οι τράπεζες οι ελληνικές να πάρουν με 1% από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα και να δανείσουν οι τράπεζες ελληνικές με 1% ή με 1,2% το ελληνικό κράτος. Αυτό δεν συμβαίνει γιατί είπαμε ότι όλα είναι μια συγχορδία και μια συμπαιγνία. Όλα είναι στον τζόγο. Η χώρα μας έχει βρεθεί σε μεγάλο τζόγο. Δεν είναι μόνο τα οικονομικά θέματα και που υπάρχουν. Βλέπουμε και έρχεται και η επίλυση των εθνικών θεμάτων. Όπως φαίνεται, η επίλυση των θεμάτων που υπάρχει, το θέμα της Κύπρου, υπάρχει και η επίλυση του θέματος των γκρίζων ζωνών κλπ. Της τουρκοπίδας στο Αιγαίο. Όλα αυτά θα πρέπει να βάλουν σε μεγάλη υποψία, γιατί έρχονται πολύ γρήγορα και με ποιο τρόπο έρχονται. Και πρέπει η αριστερά να αντιδράσει. Και έχουμε στη χώρα μας, βέβαια, ξέρουμε πολύ καλά ότι η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ είναι στο ίδιο παιχνίδι. Βεβαίως, δεν θα είμαστε εδώ για το ΛΑΟ, το οποίο βεβαίως γνωρίζουμε ότι είναι τι κόμμα είναι. Στην αριστερά όμως υπάρχουν δύο κόμματα μεγάλα. Υπάρχει το ΚΚΕ, το οποίο βέβαια κάνει κάποιον αγώνα, αλλά ο αγώνας που κάνει όμως δεν φτάνει σε αποτέλεσμα. Το εγχείρημα του ΣΥΡΙΖΑ είναι μια ελπιδοφόρος κατάσταση, την οποία και εμείς ως διοίκηση συμβάλλουμε. Και πιστεύουμε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι η μοναδική ελπίδα σήμερα να μπορέσει να αντισταθεί σε όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν. Γι' αυτό πιστεύω ότι θα πρέπει όλες οι δυνάμεις που υπάρχουν στην αριστερά, όπως υπόθηκε και πριν, και αυτό είναι υποχρέωσή μας και εμείς στο Δίκη το έχουμε πάρει ως πρωτοβουλία, να υπάρξει σήμερα οπωσδήποτε ένα ενιαίο μέτωπο της αριστεράς από το ΚΚΕ, το ΣΥΡΙΖΑ, το Δίκη, τα Ανταρσία και άλλες δυνάμεις, γιατί σήμερα χρειάζεται οπωσδήποτε αντίσταση σε όλα αυτά που συμβαίνουν. Αν η αριστερά σήμερα δεν ενωθεί και δεν αντισταθεί, σίγουρα ο λαός δεν έχει πουθενά να περιμένει κάτι άλλο. Ευχαριστώ πολύ.